Δεν είναι αυτός. Αλλά δεν είχε κι άλλο δρόμο, ρε φίλε. Μάλλον πρέπει να γυρίσουμε λίγο πίσω. Ναι. Έχει δρόμο σίγουρα, γιατί έχω πάει από εκεί που έστριψα δεξιά την πρώτη φορά. Ξέρεις τι, λίγο πίσω άμα γυρίσουμε, δηλαδή εμείς ήμασταν εδώ. Ναι. Άμα γυρίσουμε λίγο πίσω, Εκεί. είναι ο δρόμος, ναι. Ναι, και πάει ευθεία εκείνο. Όχι τέρμα πίσω στο κεντρικό. Όχι. Okay. Με το μπήκαμε στο χώμα, το πρώτο που έκανα εγώ δεξιά έπρεπε ευθεία. Πάμε πιούμε κάνα καφέ. Κάτω, Βασιλούδι άμα θες. Τρελός καφές. Πάμε Βασιλούδι, έτσι. Πάμε Βασιλούδι.